Γεια σε όλους. Είμαι η Μίριαμ από το Business Mentor Greece και σήμερα θα σας δείξω μια πανέξυπνη λειτουργία του Skype που θα κάνει τη ζωή σας πολύ πιο εύκολη. Μιλάω για το screen sharing ή αλλιώς μοίρασμα οθόνης. Ας δούμε το πρόβλημα πρώτα για να καταλάβουμε τη λύση. Φανταστείτε λοιπόν ότι εργάζεστε πάνω σε ένα project και μιλάτε με έναν συνεργάτη σας στο Skype, ένα συνεργάτη σας που δεν καταλαβαίνει τι του λέτε και αδυνατείτε να του στείλετε αρχείο ή URL για να μπορέσει να το ανοίξει και να καταλάβει τι εννοείτε. Τι κάνετε σε αυτή την περίπτωση? Μοιράζεστε οθόνες. Γίνεται? Ναι, γίνεται. Το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να πας στο οριζόντιο μενού της κεντρικής οθόνης του Skype και να αναζητήσεις κλίση. Πατώντας επάνω, ανοίγει ένα κάθετο υπομενού και εκεί θα πρέπει να αναζητήσεις την κοινή χρήση οθονών. Πατώντας επάνω, ενεργοποιείται κατευθείαν η υπηρεσία, με τη μόνη διαφορά ότι αυτή τη στιγμή εγώ δεν είμαι συνδεδεμένη με κάποιον χρήστη, γι' αυτό θα ακυρώσω τη λειτουργία και θα φροντίσω να συνδεθώ με τον συνάδελφό μου, τον Λάζαρο τον Γεωργιάδη. Για να δούμε πώς πραγματικά σε ρεαλιστικό χρόνο λειτουργεί αυτή η υπηρεσία. Για να δούμε που θα το πετύχουμε. Γεια σου Λαζάρ, τι κάνεις? Πάνω σε τι δουλεύεις? Α, τι ωραία. Πολύ ωραία. Να σου πω, μπορείς λίγο να μοιραστείς την οθόνη σου και να μου δείξεις τι κάνεις ακριβώς, να δω τα κείμενα. Για δούμε. Ούψ! Πολύ καλό. Οκ. Εντάξει, ο καθένας έχει τις αδυνατές στιγμές. Ευχαριστώ Λαζάρ. Οκ. Κατάλαβες ότι γυρίζω βίντεο για το Skype, άτιμε. Οκ. Έγινε. Ευχαριστώ πολύ. Bye bye. Λοιπόν, είδαμε την οθόνη. Λάζαρε. Οκ. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Είδαμε πώς μοιράστηκε ο Λάζαρος την οθόνη μαζί μου. Ήταν ουσιαστικά η ίδια ακριβώς διαδικασία. Μπήκε δηλαδή στο κάθετο μενού κλίση, πάτησε κοινή χρήση οθονών και μοιράστηκε την οθόνη του μαζί μου. Τόσο απλό, τόσο χρηστικό. Ελπίζω να βοηθήσαμε, ελπίζω να σας φανεί χρήσιμο. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι του Business Mentor Greece γιατί έρχονται και άλλα τέτοια χρηστικά βίντεο. Κλείνοντας, να σας θυμίσω πως η δαρβινική θεωρία ισχύει και στην επιχειρηματικότητα. Σε αυτή την καινούρια, τη νέα εποχή, τη νέα ψηφιακή εποχή, δεν θα επιβιώσει ούτε ο πιο έξυπνος, ούτε ο πιο δυνατός, αλλά αυτός που προσαρμόζεται στις εξελίξεις. Από το Business Mentor και τη Μίριαμ, γεια χαρά!